Γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα του καφέ με ένα δωρεάν σεμινάριο πώς να φτιάξετε το τέλειο ζεστό αφρόγαλα και πώς να σερβίρουμε ένα τέλειο καπουτσίνο. Όποιος ενδιαφέρεται, σχολίασε σε αυτή τη δημοσίευση κάτω στα σχόλια ενδιαφέρομαι και η ομάδα της Coffee Concept θα σου στείλει όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται. Το σεμινάριο θα γίνει στο Zoom 1 Οκτωβρίου, Παγκόσμια ημέρα του καφέ, 7 η ώρα το απόγευμα. Είναι Τετάρτη, τα μαγαζιά είναι κλειστά, οπότε θα έχεις τον χρόνο να το δούμε μαζί. Παράλληλα, εκείνη την ημέρα θα σας πω όλα όσα βίωσα στο Athens Coffee Festival 2025. Θα έχει δηλαδή Q&A για να δούμε όλα αυτά τα θέματα. Αλλά το μείζον και το πολύ σημαντικό μας θέμα, ποιο είναι, πώς να κάνουμε το τέλειο ζεστό αφρόγαλα. Θα δούμε διάφορες τεχνικές, λάθη που πρέπει να αποφύγεις. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να σχολιάσεις ενδιαφέρομαι κάτω στα σχόλια και η ομάδα της Coffee Concept θα σου στείλει όλες τις πληροφορίες που χρειάζεσαι. Κοίτα να είσαι και εσύ εκεί πέρα, γιατί ξέρω ότι έχεις πρόβλημα με το ζεστό αφρόγαλα. Τα έχω δει. Όλο το καλοκαίρι έβλεπα τι αφρόγαλα κάνατε. Τετάρτη, 1 Οκτωβρίου, Παγκόσμια μέρα του καφέ, στις 7 στο Zoom. Τόσο εύκολα.